στην εποχή που ζούμε όλο και λιγότεροι άνθρωποι έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν ότι ο αληθινός Θεός, όπως αποκαλύφθηκε, καθώς εστί παρά τον ποτάμι των εκδόσεων και των παντερικών και θρησκευτικών βιβλίων, είναι αυτός ο Θεός της αγάπης. Το ότι δεν το καταλαβαίνουμε ίσως να βρίσκεται στο τραγικό χαρακτηριστικό των ημερών μας, ότι εξέλιπε νόσιος. Έχουν λείψει οι αναμένες λαμπάδες, οι αληθινοί χριστιανοί που φωτίζουν τον κόσμο, όχι με αυτά που λένε ή κάνουν, αλλά με αυτό που είναι. Ακτιβισμός, δραστηριότητες πολλές, πολλά κάνουν πολλοί, πολλά λένε και ωραία τα λένε. Όμως εκείνο που παίζει ρόλο σε έναν ομιλητή που έχει σχέση με τον Θεό είναι αυτό που είναι ο ίδιος και το διαισθάνεται αυτός που τον ακούει, ποιος είναι και τι λέει και αν τα πιστεύει αυτό που λέει. Λείπουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι και έτσι ο ταλαιπωρημένος άνθρωπος που δεινοπαθεί με τις πολλές και διαφορετικές δοκιμασίες ρωτά με απόγνωση πώς είναι δυνατόν ο Θεός που είναι αγάπη επιτρέπει αυτό το κακό μέσα μας και γύρω μας. Πώς είναι δυνατόν να μας βασανίζει με τέτοιους πειρασμούς και δοκιμασίες όταν αυτές ξεπερνούν τις αντοχές μας. Εάν είναι ελεήμων και φιλάνθρωπος, όπως το λέμε και ψαλτά εδώ στην Εκκλησία, γιατί μας καταδικάζει να υποφέρουμε τόσα και σε αυτή και ενδεχομένως και στην άλλη ζωή. Με τέτοιες σκέψεις οι περισσότεροι άνθρωποι γίνονται άθεοι, παρά το ότι θεωρητικά πιστεύουν ακόμα. Η αδιαφορία κυριαρχεί παντού. Η αγάπη για το Θεό ψυχράχθηκε και κατά συνέπεια η αγάπη μεταξύ μας στις ανθρώπινες σχέσεις νεκρώθηκε. Ο παντοδύναμος Θεός όχι μόνο δεν αγαπά, αλλά είναι και άδικος με όλα αυτά που βλέπουμε ότι συμβαίνουν γύρω μας. Είναι άδικος ο Θεός, είναι δίκαιος. Λέει ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος, πώς θα ονομάσεις το Θεό δίκαιο όταν διαβάσεις στο Ευαγγέλιο των μισθών των εργατών. Θυμόσαστε, εκεί ήταν οι εργάτες που τους βρήκε αυτός που είχε αβελώνα, τους βρήκε το πρωί και συμφώνησε κάποιο ποσό, το μεσημέρι βρίσκει κι άλλους, προς το τέλος της ημέρας βρίσκει κι άλλους, τους παίρνει όλους και είπε στους υπηρέτες να αρχίσουν να πληρώνουν τους τελευταίους. Και άρχισε να δίνει ό,τι συμφώνησε με τους πρώτους. Το ίδιο και σε αυτούς που πήγαν από το μεσημέρι, και οι πρώτοι που ήταν από το πρωί διαμαρτυρήθηκαν γιατί πήραν τα ίδια που είχαν συμφωνήσει, αλλά πήραν τα ίδια και οι άλλοι που ήρθαν προς το τέλος. Εμείς δεν φάγαμε τον καύσωνα της ημέρας. Εσύ λοιπόν μας δίνεις τα ίδια με αυτούς που ήρθαν λίγο πριν τελειώσει η ημέρα. Και λέει ο Κύριος έναν από αυτούς, φίλε δεν σε αδικό, ό,τι συμφωνήσαμε σου το δίνω. Δεν έχω δικαίωμα να δώσω και στους άλλους αυτό που θέλω εγώ. Λοιπόν, τέτοια αδικία μας συμφέρει. Ή ακόμα, λέει ο Άγιος, να θυμηθούμε και τον Άσωτο, όπως προανέφερε ο Σεβαστός Πατέρας εδώ. Ο Άσωτος δεν ήταν δική του η περιουσία, ο Υιός, έτσι, τη διεκδίκησε, την έδωσε ο Πατέρας, πάρτα, έφυγε, επέστρεψε, αφού είδε πώς περνούσε στο σπίτι του και πώς περνούσε μακριά από αυτόν, και επιστρέφοντας ρώταγε, θα με δεχτεί, θα του ζητήσω να με κάνει υπηρέτη, καλύτερα θα περνάω. Όμως πηγαίνοντας πίσω τον βρήκε να τον περιμένει απ' έξω με ανοιχτή την αγκαλιά. Τέτοια είναι η δικαιοσύνη. Ή ακόμα θυμηθείτε τον ληστή, τι έκανε ο ληστής. Ούτε καν πρόλαβε να βαφτιστεί. Τίποτε. Αλλά αναγνώρισε ποιος ήταν. Είδε, γιατί έγινε μια συζήτηση εκεί επάνω στον Σταυρό. Γιατί από τη μια πούμε τον ένα Ευαγγελιστή να λέει ότι και οι δυο τον βρίζανε, μετά όμως ο άλλος είπε στον συνάδελφό του τον ληστή από την άλλη πλευρά του Χριστού, στον εξαριστερό, εμείς δίκαια όνε πράξαμε να απολαμβάνουμε. Αυτός τι έκανε? Και τότε επειδή αναγνώρισε αυτό που ήταν, του ανοίγονται τα μάτια της ψυχής και βλέπει ποιον είχε δίπλα του και τον αποκαλεί Κύριο και του λέει μυστική μου τη βασιλεία του. Και του λέει ο Κύριος, από σήμερα είσαι μαζί μου, και είναι ο πρώτος, και όπως λένε και τα ροβάνια της Μεγάλης Παρασκευής,
Κλέφτης ήταν και αυτό τον παράδεισο τον έκλεψε. Λοιπόν, αυτή είναι η δικαιοσύνη του Θεού, που ενώ είμαστε αμαρτωλοί, πέθανε για μας αυτός. Και όμως, βλέπουμε παρόλα αυτά, παρόλο την αγάπη που μας την έχει αποκαλύψει αυτός, ότι ο θάνατος, το σκοτάδι, η κόλαση υπάρχουν. Γιατί όμως? Λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, θάνατος είναι κυρίως ο χωρισμός από το Θεό και ζωή είναι εκείνος που είπε «Εγώ είμαι η ζωή». Θυμηθείτε το περιστατικό αυτό με τον Λάζαρο, ο οποίος είχε πεθάνει και ήρθε ο Χριστός και του λέει «Η Μάρθα, αν ήσουν εδώ, δεν θα πέθανε ο αδελφός μου». Και τι της απάντησε ο Κύριος? «Μη φοβάσαι, ο αδελφός θα αναστηθεί». Και του λέει «Μάρθα, ναι, ξέρω ότι θα αναστηθεί την εσχάτη μέρα». Αυτά που λέμε κι εμείς καμιά φορά, το ξέρουμε, εντάξει, αιώνια ζωή και μέγα έλεος. Άμα πεθάνουμε, και άμα εκεί, και θα πάμε στον παράδεισο, και άμα αναστηθούμε, και πότε θα αναστηθούμε. Κάτι τέτοιο έλεγε η Κύριε. Και τι της είπε ο Κύριος? «Μάρθα, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή». Και η Ανάσταση ζωή και η ζωή είναι και μέσα μας. Ήταν δίπλα εκεί στη Μάρθα και μέσα της, και στον Λάζαρο και σε εμάς και στον κάθε άνθρωπο. Αυτός είναι η Ανάσταση και η ζωή του καθενός. Το πιστεύουμε, το νιώθουμε, το συνειδητοποιούμε αυτή τη μεγάλη αλήθεια. Αν λοιπόν ότι δεν το νιώθουμε, δεν το ζούμε και νιώθουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα σκοτάδι, σε κάποιο βαθμό, όπου κυριαρχεί αυτή η έλλειψη της αγάπης του Θεού και στους ανθρώπους, πώς μπορούμε να ξεφύγουμε? Έλεγε ο πατήρ Πορφύριος ότι αν νιώθεις ότι βρίσκεσαι μέσα στο σκοτάδι, μην προσπαθείς αυτό το σκοτάδι να το διώξεις, μην το χτυπάς για να φύγει. Άνοιξε ένα παράθυρο στον ήλιο και εξαφανίστηκε το σκοτάδι. Δηλαδή δώσου, λέει, στην αγάπη του Χριστού, και τότε χωρίς κόπο φεύγει το σκοτάδι. Το κάνουμε ή λέμε τι έπαθα, τι μου συνέβη, τι γίνεται εδώ? Ακόμα λέει ο γέροντας Πορφύριος ότι όταν έρχεται ο κακός λογισμός, η μελαγχολική σκέψη, που μπορεί να μας φέρει και στην κατάθλιψη. Ο πατήρ Παναγιώτης θα ξέρει καλύτερα από εμάς αυτά, γιατί η κατάθλιψη νομίζω 19 ειδών είναι σύμφωνα με τα ιατρικά δεδομένα, με διαφορετικά συμπτώματα, και είναι τόσο διαδεδομένο που ακόμα και παιδιά μικρά την έχουν. Όταν λοιπόν έρθουν αυτές οι καταστάσεις, ο φόβος, ο πειρασμός να σε καταβάλει, μη πολεμάς, λέει, μαζί τους να τα διώξεις. Άνοιξε τα χέρια σου στην αγάπη του Χριστού και σε παίρνει στην αγκαλιά του και χάνονται από μόνα τους όλα αυτά. Και δέστε με αυτή τώρα την περίοδο με την κρίση, έχουμε πολλούς ανθρώπους, ιδιαίτερα εκεί στην γειτονιά μας, στην Κοϊκουνιά, η Νεανορία, έχει πλήξει πολύ φοβερά τους ανθρώπους. Έχουμε ζευγάρια που δεν έχουν. Έχουν χάσει και δύο τη δουλειά τους και δεν έχουν να δώσουν ένα ενίκιο, ένα μικρό δάνειο να πληρώσουν το ρεύμα, να φάνε. Και δεν απελπίζονται και δεν φοβόνται τόσο όσο φοβόνται αυτοί που έχουν και φοβόνται να μην χάσουν αυτό που έχουν. Όταν λοιπόν ανοίξει κανείς την καρδιά του προς τον Χριστό, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα, γιατί είναι αυτός που μας είπε: κοιτάξτε, τα πουλιά, τα λουλούδια σπέρνουν, θερίζουν. Ο Θεός θα τρέφει και εσάς, θα αφήσει που είσαστε παιδιά του. Μας είπε να τον λέμε πατέρα, πάτερ ημών, εκείνος μας τον δίδαξε. Θα μας αφήσει αυτός, ό,τι και να συμβεί, ό,τι και να γίνει. Ή νιώθουμε κάποτε ότι είμαστε πολύ αμαρτωλοί, και αυτό μας καταβάλει. Άλλο λάθος μεγάλο. Πάλι εδώ λέει ο πατήρ Πορφύριος, όταν ο κήπος της ψυχής σου είναι γεμάτος αντάφια από πάθη δηλαδή και αμαρτίες, μη προσπαθείς να τα ξεριζώσεις και βρίσκεσαι διαρκώς τραυματισμένος και μολυσμένος από την ασχολία μαζί τους. Δώσε όλη τη δύναμή σου στα λουλούδια της ψυχής σου, πότισέ τα, και τότε τα αγκάθια θα ξεραφούν από μόνα τους. Το καλύτερο λουλούδι είναι η αγάπη σου στο Χριστό. Και η αγάπη στο Χριστό σημαίνει να αγαπάς και όλους όσους αγαπά αυτός. Είναι αδιανόητο να λες ότι αγαπάς τον Χριστό και να διώχνεις από την καρδιά σου αυτός που αυτός αγαπά. Το κάνουμε αυτό. Ο Θεός τους αγαπά όλους. Εμείς κάνουμε επιλογή στην αγάπη μας. Ποιους θα αγαπήσουμε, πώς θα τους αγαπήσουμε, πότε θα τους αγαπήσουμε.
Ήταν κάποτε μια μητέρα η οποία είχε ένα παιδάκι νεογέννητο και έβριζε και βλαστημούσε την Παναγία και είχε τύψεις για αυτό που έκανε. Όμως έτσι μια βαθύτερα έρευνα στα πράγματα έδειξε το εξής, ότι αυτή η γυναίκα ήταν λεχόνα, μόλις είχε γεννήσει το παιδί της, σε δεύτερη μέρα της γέννησης, και ο άντρας της βρισκόταν στο περιβόλι της Παναγίας, στο Άγιον Όρος, γιατί συνήθισε να πηγαίνει εκεί τα Χριστούγεννα, και από λαϊκός που ήταν και όταν παντρεύτηκε, έτσι λοιπόν και στην εγκυμοσύνη της κόντευε να γεννήσει η γυναίκα και αυτό στο περιβόλι της Παναγίας, στην πόρτα της Παναγίας, και η γυναίκα τα έβαλε με την Παναγία. Η Παναγία έφταιγε ή αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος συμπεριφερόταν έτσι. Να νιώθει αυτός καλά και άστος τους άλλους εκεί που είναι. Έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ότι υπήρχε μια γυναίκα η οποία αντιδρούσε όταν ο άντρας της λιβάνιζε και άναβε το καντήλι. Και το είπε αυτό ο σύζυγος του πατέρα Παΐσιο, και του λέει ο πατήρ Παΐσιος, πρέπει παιδάκι μου, λέει η γυναίκα, δεν ξέρει από αυτά. Λοιπόν, σταμάτα να ανάβεις το καντήλι, σταμάτα να θυμιάζεις, κάνε την προσευχή σου για αυτή και θα δεις πώς θα αλλάξουν τα πράγματα. Βέβαια και η προσευχή του Άγιου αυτού Γέροντα βοήθησε και γύρισε στο σπίτι του και μια εβδομάδα δεν είχε ανάψει ούτε καντήλι ούτε θυμιάτιζε, και μετά από τη βδομάδα πήγαινε στο σπίτι και έβρισκε το καντήλι αναμένο και να βοηθιάζει από θυμία. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάνουμε πολύ μεγάλα λάθη νομίζοντας ότι αγαπάμε τον Χριστό όταν δεν αγαπάμε τον άνθρωπό μας, που είναι δίπλα μας, που είναι κοντά μας. Όπως ένας εκεί στην ενορία μου έλεγε ότι διαφωνεί με τη γυναίκα του γιατί βάζει το ρολόι στις 4 ώρα το πρωί για να ξυπνήσει και να διαβάσει το μεσονυχτικό, να διαβάσει τον όρθρο, έκανε 2 ώρες προσευχή. Και η γυναίκα του ξύπναγε εκείνη την ώρα, τρόμαζε, του τάψανε, λέω καλά σου κάνει η γυναίκα. Μπορεί να σηκωθεί στις 6, στις 8 και να κάνει την προσευχή σου, να ανάγκη να σηκωθεί στις 4, να κάνει και τον όσιο και τον ασκητή. Φανταστείτε λοιπόν πόσο λανθασμένα μπορεί να σκέφτεται κανείς ότι αγαπάει τον Χριστό κάνοντας τον άνθρωπό του να βλαστημίσει τον Χριστό. Νομίζω ότι γενικά φαίνεται πως η αγάπη είναι μια έννοια πολύ παρεξηγημένη. Ισχυριζόμαστε ότι αγαπάμε όλο τον κόσμο όταν κάνουμε φιλανθρωπία σε κάποια άτομα που έχουν ανάγκη. Ή λέμε ότι αγαπάμε τα παιδιά μας και είμαστε έτοιμοι να τα τιμωρήσουμε όταν αυτά δεν μας ακούνε και να εκτονωθούμε. Για το καλό τους βέβαια πάντοτε. Ή ακόμη μπορεί να δώσουμε τα πάντα στα παιδιά μας, να λιώνουμε για αυτά, να κάνουμε 2-3 δουλειές, ώστε να τους φτιάξουμε ένα σπίτι, να τους δώσουμε αυτά που νομίζουμε ότι είναι αναγκαία. Και γι' αυτό λέει και μια λαϊκή παροιμία ότι οι χαζοί χτίζουν τα σπίτια και οι ξύπνοι τα απολαμβάνουν. Ή λέμε πως αγαπάμε τους φίλους μας γιατί αυτοί μας καταλαβαίνουν. Βλέπουμε συχνά να χρησιμοποιείται η λέξη αγάπη με τόσο διαφορετικά νοήματα. Λένε κάποιοι κάνω αγάπη και εννοούν μια ανέραστη σωματική επαφή. Ή αγαπούν το Θεό για να εισπράξουν μια ελπιζόμενη ανταπόδοση, ή γενικά η αγάπη έχει κίνητρό της το συμφέρον. Συνήθως οι άνθρωποι σκέφτονται, ζουν και μιλούν για αγάπη βλέποντας μόνο τη μια πλευρά. Άλλοτε τη ζουν αρρωστημένα και δεν είναι σπάνιο να τη ζουν μέσα στην πλήρη άρνησή της. Και αυτό δεν σημαίνει ότι αρνούνται την αγάπη και έχουν μίσος, αλλά έχουν εγωισμό. Και ο εγωισμός τι κάνει? Κάνει αυτή την αγάπη αντί να πηγαίνει προς τον άλλον, να ξαναγυρίζει στον εαυτό του. Αντί ο άνθρωπος να προσφέρεται στον άλλον για να χαρεί μαζί του την ομορφιά της επικοινωνίας, εκμεταλλεύεται τον άλλον για να φτάσει στο τέλος στη μοναξιά. Αυτή η μοναξιά είναι η αρρώστια του αιώνα μας, το μεγάλο τίμημα που πληρώνουμε γιατί αρνιόμαστε την αγάπη του Χριστού μας. Ξέρετε, εκκλησιαστικά κείμενα αναφέρουν, περιγράφουν μάλλον την κόλαση σαν ένα τόπο όπου οι άνθρωποι είναι πλάτη με πλάτη και δεν μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Νομίζω ότι αυτόν τον τρόπο της κόλασης τον γνωρίζουμε, δεν μας είναι άγνωστος. Συνήθως οι άνθρωποι αγαπούν 1-2 ανθρώπους, 3 και αδιαφορούν για όλους τους άλλους. Είναι αγάπη αυτή? Είναι αγάπη όταν ένας γιος αγαπά τη μητέρα του
τόσο πολύ ώστε να μην έχει μάτια να δει μια κοπέλα και η μάνα να δέχεται αυτή την αγάπη. Εκεί στην Ονορία υπάρχει μια μάνα που έχει 3 παιδιά, το ένα παντρεύτηκε, το άλλο έγινε μοναχός και το τρίτο δεν είχε παντρευτεί και μου έλεγε πρέπει πάτερ μου καμιά κοπέλα για το γιο μου εδώ, καμιά κοπέλα και καμιά κοπέλα. Λέω εντάξει κύριε από τέτοια μου να δούμε κάποια κοπέλα, να ανοίξει και τα μάτια σου ο γιος σου να δει, αλλά όταν βρισκόταν κάποιοι, αυτή θα πάρουμε, λες και θα την παίρνουμε μαζί. Τούτη δεν μας κάνει, εκείνη δεν μας κάνει, έχει πάει 50 χρόνων και δεν έχει βρεθεί ακόμα η κοπέλα και δεν πρόκειται να βρεθεί ποτέ γιατί η ίδια δεν το θέλει. Και πώς το διαπίστωσε αυτό? Όταν κάποτε μια φίλη της είπε ότι είχε ένα γιο μόνο αυτή η φίλη της και της λέει παντρεύω το γιο. Εκείνη αντί να της ευχή της λέει καλά και εσύ θα κάτσεις μόνη σου τώρα. Άρα καταλαβαίνετε πώς σκεφτόταν και για τον εαυτό της. Και πόση αγάπη είχε. Τι ακόμη όταν κανείς παντρεύεται και αγαπά τόσο πολύ τον σύντροφο ή τη σύντροφό του, δεν κάνουν παιδιά για να μην να χαρούν την αγάπη τους και να μην πάρουν και τα παιδιά κάτι από την αγάπη αυτή. Ήρθε μια φορά ένα ζευγάρι έτσι και η κοπέλα και οι δύο στην εκκλησία κοντά και μόλις παντρευτήκαν μου λέει αυτή η κοπέλα ότι πάτερ για 3-4-5 χρόνια δεν θέλουν να κάνουμε παιδιά για να μπορέσουμε να χαρούμε την αγάπη μας και να είμαστε μαζί και τούτα και εκείνα και τα άλλα. Τις λέω ξέρεις αν θα κάνεις παιδιά μετά από 3-4 χρόνια όπως θέλεις εσύ, έτσι είναι τα πράγματα. Και είναι αγάπη αυτή, τόσο πολύ αγάπη που θα στην πάρουν τα παιδιά. Τέλος πάντων, μπόρεσα να την πείσω, αλλά περάσαν 10 χρόνια, 12, δεν έχει κάνει παιδιά και έχει κάνει εξωσωματικές, ούτε με αυτές δείχνει τίποτα, γιατί υπάρχει κάποιο πιο σοβαρό πρόβλημα. Ελπίζω ο Θεός να δώσει να ξεπεραστεί και να καταλάβει ότι είχε κάνει λάθος, να προγραμματίζει και να νομίζει ότι μπορεί να κάνει ό,τι θέλει και όποτε θέλει. Η αγάπη όταν κλείνεται και δεν προσφέρεται πιο πέρα, μαραζώνει, ακόμα και η αγάπη αυτή στο Θεό, όταν αποκλείει τους άλλους, είναι απαράδεκτη. Έτσι έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ότι στο Άγιο Όρος υπήρχε ένας που το είχε βάλει αμέτρη Μουχαμέδη και έπρεπε να γίνει Άγιος και έκανε προσευχές, νηστείες, συνέχεια προσευχές, νηστείες εκεί. Ήταν λοιπόν κάποιος ξυλοκόπος εκεί με το παιδί του και κοβάμε δέντρα. Έπαθε ένα τύχημα ο πατέρας, χτύπησε το πόδι του, εμορραγούσε, τρέχει αυτό το παιδί, πάει στο κελί, αυτού προσπαθούσε να γίνει Άγιος με την άσκησή του και του χτυπάει την πόρτα, βγαίνει έξω, του λέει ο πατέρας μου γέροντα, χτύπησε, αιμορραγεί. Του λέει, μα το σπάσα από την προσευχή, λέει, εγώ προσευχόμουν, το έδιωξε το παιδί. Αυτός ο άνθρωπος, το πατήρ Παΐσιος, τελικά δαιμονίστηκε, ανέβηκε στο καμπαναριό και έπεσε από εκεί για να γίνει και μάρτυρας. Δεν το έφτανε μόνο να γίνει ασκητής και άλλος, ήθελε να γίνει και μάρτυρας. Τέτοια αγάπη λοιπόν όταν αποκλείει τους άλλους ανθρώπους, δεν είναι αγάπη Θεού, είναι απαράδεκτη. Όταν ο άνθρωπος μπορέσει να αγαπήσει σωστά και αληθινά έναν άλλο, ανακαλύπτει ότι μέσα του αυτομάτως αγαπάει και όλο τον κόσμο. Όταν αγαπήσει πραγματικά κανείς κάποιον, αγαπάει και τους άλλους. Δηλαδή ένας νέος, όταν αγαπάει μια νέα, αγαπάει και τους άλλους αν την αγαπάει ειλικρινά. Τι ωραία που το λέει αυτό το πολύτιμο τραγούδι, «Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία και αγαπώ και όλο τον κόσμο γιατί ζεις και εσύ με αυτόν», κάπως έτσι. Νιώθει ότι αγαπάει και όλους τους άλλους επειδή οι αγαπημένοι τους ζει σε αυτόν τον κόσμο και έτσι τους αγαπάει όλους. Δεν μοιάζει με το άλλο το παλιό τραγούδι που εμείς οι μεγάλοι το ακούγαμε από τα ραδιόφωνα, δεν είχε τηλεοράσεις και εμείς να μην θέλαμε να βάλουμε ραδιόφωνο, το είχε τόσο δυνατά η γειτόνισσα που το μαθαίναμε από τη γειτόνισσα. Έλεγε λοιπόν αυτό το τραγούδι, αν το θυμόσαστε Πάτερ Δημήτρη, εμείς οι πιο μεγάλοι, θα σε πάρω να φύγουμε να πάμε σε άλλη γη, σε άλλα μέρη που κανένα δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Δεν θα λέω, μπορεί να την πάρεις και πάτε σε ένα άλλο μέρος και σου πεθάνει, τι θα κάνεις να που δεν θέλει να ξέρεις κανένα, ούτε να δουλεύεις κανένα. Δεν σκέφτεσαι ότι θα είσαι μόνος σου. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι κάνουμε λάθος όταν βλέπουμε έτσι την αγάπη. Βέβαια το να αγαπάει κανείς όλο τον κόσμο δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να φορτωθούμε όλα τα πάθια και τους καημούς, όπως λέει ο ποιητής του κόσμου απάνω μας, αλλά εκεί ένα χαμόγελο, ένας ζεστός λόγος,
ένας πρόσχαρος χαιρετισμός, δύο κουβεντούλες παρηγοριάς, μια διάθεση να δώσουμε λίγη προσοχή στον άλλο, μια προθυμία να τον ακούσουμε. Πολυλογεί κάποια φορά κανείς και μας κουράζει. Λίγη υπομονή να τον ακούσουμε, του δίνουμε πολύ χαρά. Μια φορά πάλι ο πατήρ Παΐσιος άκουγε κάποιον για 2 ώρες, χωρίς εκείνος να θέλει να ακούσει τίποτε. Και όταν του είπαν τι κάθισε βρε γέροντα και τον ακούς, αφού δεν παίρνει από λόγια, πάλι κανείς δεν τον ακούει. Για να τον βοηθήσω. Δηλαδή θυσιάστηκε 2 ώρες, έχασε μόνο για να τον ακούει. Αλλά ήταν μεγάλη η προσφορά και μια θυσία αυτό που έκανε. Έτσι λοιπόν, μια φιλική στάση σε στιγμές εντάσσεως σε άλλους, εκνευρισμού, λίγη περισσότερη υπομονή, κατανόηση και τόσα άλλα που μπορεί κανείς να δείξει ότι έχει αγάπη μέσα του. Υπάρχει όμως μια αντίρρηση στα όσα είπαμε μέχρι τώρα. Αυτός που θέλει να φτιάξει τη ζωή του σύμφωνα με το ήθος αυτό, φοβάται ότι μια σχέση για τους πιο νέους, όσο και αν φαίνεται πραγματικά ότι είναι καλή, μπορεί να προδοθεί από το άλλο πρόσωπο. Τότε έχουμε όχι αποτυχία ή τραγωδία, αλλά μαρτύριο. Ο πιστός που έχει στη ζωή του ως πρώτο και μεγάλο αγαθό την αγάπη του Θεού και τη συμπόρευση με το θέλημά του, μπορεί να σηκώσει και το βάρος της αποτυχίας στην εκλογή του ή της συζύγου. Όλα τα αγαθά της ζωής αυτής και τα πιο σπουδαία σκεπάζονται από το σπουδαιότερο αγαθό που είναι ο Θεός και η απέραντη αγάπη του. Και ο Θεός παρηγορεί, βραβεύει τον αδικημένο άνθρωπο, το σύζυγο, γιατί είναι ένας μάρτυρας και μαρτυρεί ότι η αγάπη του Θεού αποζημιώνει τον άνθρωπο για όλες τις απώλειες της ζωής αυτής. Υπάρχει εκεί στη Μυτιλήνη μια Αγία, η Αγία Θεοπίστη, η οποία είχε ένα άντρα ο οποίος ήταν αλκοολικός και τη σκότωνε στο ξύλο. Πραγματικά τη σκότωσε, πέθανε από το ξύλο. Κάποια φορά την έθαψαν λοιπόν, την ήξεραν όμως ότι ήταν αγία αυτή η γυναίκα. Ήταν ένας χαριτωμένος άνθρωπος, γεμάτη αγάπη στο Θεό, αλλά και στο σύζυγό της. Ο σύζυγός της δαιμονίστηκε, τον έτρεχαν στους γιατρούς, δεν γινόταν καλά, τελικά τον πήγαν στον τάφο της, εκεί έγινε καλά από αυτή την γυναίκα που εμποδίαζαν μετά τα λείψανά της όταν έγινε η αναποκριβή. Και λέει ο Γέροντας Σοφρόνιος, καλύτερα να είσαι θύμα παρά να είσαι θήτης. Μπορεί να έχεις δίκιο, αλλά το πρώτο θύμα ήταν ο ίδιος ο Χριστός μας που σήμερα προβάλλεται αυτός ο Σταυρός, ο Σταυρός αυτός είναι και η δόξα του. Βέβαια δεν είναι όλοι διατεθειμένοι να γίνουν θεοπίστοι και θεοπίστες, έτσι όλοι προτιμούν να βρουν μια ανταπόκριση στην καλή τους διάθεση. Ποιος δεν το έφερε. Ο Θεός όμως όλα τα ξέρει και αν συμβεί κάτι, ξέρει και τα οικονομεί. Πάντως όλοι με κάποιο μαρτύριο θα κερδίσουμε τον παράδεισο. Αν ξεκινήσουμε τη ζωή μας αλλά και κάθε σχέση με την αγάπη του Θεού προετοιμασμένη για κάποιο μικρό μαρτύριο, όποιο και αν είναι αυτό, θα ξέρουμε ότι ποτέ δεν θα αποτύχουμε. Αντίθετα κινδυνεύουμε όταν η ανταπόκριση του ανθρώπου μας είναι πάντα θετική. Όταν είναι όλα ωραία, τότε κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορούμε να μην συμπονέσουμε τον άνθρωπο που υποφέρει και δεν είναι η οικογένειά του όπως την ονειρεύτηκε, αλλά δεν είναι καθόλου αποτυχημένος, γιατί κατάφερε να στηριχθεί στην ισχυρότερη δύναμη του Θεού, την αγάπη του Θεού, που είναι πιο μεγάλη από όλες τις αποτυχίες του κόσμου. Επιπλέον τώρα, τα παιδιά που έχουν τον ένα γονιό μάρτυρας αγάπης του Θεού και της μεγαλοψυχίας παίρνουν δύναμη για να μετωπίσουν το μεθάρρος τη ζωή και τις δυσκολίες της. Έτσι μια μανούλα που έχει έναν άντρα αλκοολικό, τα παιδιά της παίρνουν από αυτή και κάνουν πολύ όμορφες οικογένειες. Και τελικά χαίρονται. Και η μάνα χαίρεται και τα παιδιά, και αν και εκείνος καταλάβει κάποτε τι του γίνεται, αλλάζει και αυτός. Ένας χριστιανός με τον αναστημένο Χριστό της αγάπης μέσα στην ψυχή του και σε όλα τα μέλη του σώματός του έχει μια αγάπη για όλους, που πάντα ελπίζει, πάντα πιστεύει, πάντα υπομένει. Και η αγάπη αυτή, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ποτέ δεν ξεπέφτει, ούτε με το θάνατο, γιατί είναι αιώνια. Αυτός ο άνθρωπος δεν αποτυχάνει, γιατί δεν φοβάται ούτε τον θάνατο, γιατί είναι πάντα μαζί με τον Χριστό, που ο Χριστός είναι Ανάσταση και ζωή. Γι' αυτό έλεγε πάλι ο πατήρ Πορφύριος ότι όταν πεθάνω θα πω, Χριστέ μου, όπου θέλεις βάλε με, και στην κόλαση να με βάλεις, βάλε με όπου θέλεις.
Γιατί το έλεγε αυτό? Για να πάει στην κόλαση? Όχι, γιατί ζούσε από εδώ το παράδεισο. Είχε τον Χριστό μέσα του, είχε τον παράδεισο, οπότε όπου και να τον έβαζε, είναι και εδώ στον κόσμο αυτόν, όπου και να τον έβαζε ήταν χαρούμενος σε όλες τις δυσκολίες. Έλεγε δεν πέρασε ούτε μία μέρα χωρίς χαρά στη ζωή του, παρά τις 10 αρρώστιες, τις σοβαρότητες που είχε, δεν παρακαλούσε τον Θεό να γίνει καλά, παρόλες τις δύσκολες συνθήκες που είχε στη ζωή του, ποτέ δεν ένιωσε μία μέρα χωρίς χαρά. Έτσι λοιπόν και στην κόλαση να τον έβαζε, αυτό τον παράδεισο μέσα του, δεν τον ενδιέφερε ο τόπος και ο χώρος, άλλωστε η κόλαση στο παράδεισο είναι έξω από τον χώρο και τον τόπο, γιατί είναι αυτός ο ίδιος ο Χριστός. Ή είμαστε μαζί του και είμαστε στον παράδεισο, ή μακριά του επειδή το διαλέξαμε και μας αφήνει να είμαστε εκεί που διαλέξαμε, και αυτό το πράγμα είναι η κόλαση. Και ο Θεός έχει τόση αγάπη, μα τόση αγάπη που δεν μπορεί να αφήσει τον άνθρωπο μέσα στην κόλαση αν δεν το θέλει ο ίδιος, μέσα στην απουσία του δηλαδή. Κάποτε νιώθουμε ότι βρισκόμαστε σε μια φυλακή με λοθάνα, με σιδερένια κάγκελα ή χρυσά κάγκελα, είναι το ίδιο κόλαση. Δεν ζητάμε βελτίωση των όρων της καταδίκης, αλλά την κατάδυση του θανάτου. Έλεγε ένας έτσι θεολόγος γέροντας, ότι όταν ψάχνουμε αυτό το που θα ακούσουμε τη Μεγάλη Εβδομάδα, τον νυμφώνα σου βλέπω και κοσμημένο, νυμφώνας λέει είναι το πάθος μας, οι αδυναμίες μας, οι μικρότητες μας, οι δοκιμασίες της ζωής. Και νυμφίος είναι ο Πάσχος Κύριος, ο βασιλεύς της δόξης. Δεν είναι ο αναστημένος, είναι ο σταυρωμένος. Εδώ πίσω μας στην Αγία Τράπεζα έχετε δει πάνω στο σταυρό που γράφει ο βασιλεύς της δόξης. Είναι τα φωνήεντα, είναι το φωνήεν και τα άλλα είναι σύμφωνα. Αλλά αν το προσέξετε λίγο, ο βασιλεύς της δόξης είναι ο εσταυρωμένος. Νεκρός στον επιτάφιο. Αυτή είναι η δόξα του. Αυτή είναι η βασιλεία του Θεού, η οποία μας εμφανίζεται όχι μέσα από την Ανάσταση. Είχαν αναστηθεί και πριν άνθρωποι, αλλά είναι ο σταυρός του Χριστού. Ο σταυρός ο οποίος παίρνει αυτή την ανθρώπινη φύση, σταυρώνεται και στη συνέχεια αυτή η φύση μετά την Ανάσταση ανθρώπινη ανεβαίνει ψηλά και χάθηκε στα δεξιά του Θεού. Και είναι η φύση αυτή η δική μας του καθενός. Όταν είμαστε ενωμένοι μαζί, θα είμαστε και εδώ και εκεί. Όπως είπαμε, έξω από τον χώρο και τον χρόνο. Δεν μπορεί να κάνουμε σκέψεις για τον παράδεισο σαν ωραίους δρόμους, τόπους, δέντρα, λουλούδια, παλάτια. Το λέγαμε όλοι οι Άγιοι αυτοί και το τόνισε και ο πατήρ Πορφύριος. Μη μπερδεύετε τον παράδεισο με καταστάσεις έτσι ανθρώπινες. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η μυστική δόξα της Εκκλησίας και προσφέρεται σε όλους τους απεγνωσμένους, τους διαλυμένους που δεν το ξέρουν. Και λέει ο Άγιος Ισαάκ, ο Σύρος, τότε καταλαβαίνεις ότι όχι η γνώση, αλλά η απόγνωση σε κάνει κοινωνό της αιωνίου μακαριότητος. Και με όλα αυτά δεν πολλακεύονται κάποιοι ευνοούμενοι και άλλοι μένουν έξω, αλλά όλοι κρινόμαστε εξίσου από την αμέτρητη αγάπη του Θεού που δεν εξαιρεί κανένα. Ακόμα λέει ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος, ο Θεός αγαπά και τους δαίμονες, εκείνοι δεν το θέλουν, και αυτό που βασανίζει τους δαίμονες είναι η αγάπη τους. Και λέει το εξής, μέσα από το Ευαγγέλιο πάλι, όταν είδε ο Κύριος τον δαιμονισμένο εκείνο, ο δαιμονισμένος είπε, αφού είπε το όνομά του ήταν λεγεών, ήταν πολλοί δαίμονες, ήρθες λέει να μας βασανίσεις. Και λέει ο Άγιος δεν κράτησε ούτε όργανα βασανισμού, ούτε έχει κανένα στρατή αγγέλων για να πολεμήσει τον Κύριο. Αλλά αυτό που βασανίζει τους δαίμονες είναι η αγάπη του Θεού, τους αγαπά και αυτούς. Αυτό είναι βάσανο για αυτούς. Έτσι λοιπόν είναι βάσανο για έναν που δεν τον θέλει τον Θεό. Εκείνος μας αγαπά και μην μισώσει. Βρέχει χάρη και της κρατάμε ομπρέλα. Τελειώνω γιατί ίσως σας κούρασα με το πόσο θαυμαστή είναι η αγάπη του Θεού μέσα στη ζωή μας, από την Παναγία μας, από τους Αγίους μας, με ένα περιστατικό έτσι που με έκανε εντύπωση από τα πολλά θαύματα που έχουν γίνει από τον γέροντα Πορφύριο. Επειδή τον αγαπάμε ιδιαιτέρως εκεί στην οικογένεια,
Και το έλεγε ο πρικονής ο Ιωσήφ αυτό, ότι μια γυναίκα ήρθε από την Κελίτη εδώ, γιατί ο άντρας της ήταν σοβαρά άρρωστος, είχε καρκίνο, ήταν στον Άγιο Σάββα, πριν λίγους μήνες έγινε αυτό, και κινδύνευε ο άνθρωπος να πεθάνει, γιατί ο σωρινωμένος ήταν εκεί, σοβαρά. Άκουσε για τον πατέρα Πορφύριο, πήγε στο μοναστήρι, άρχισε να σωροπώνει, είχε κλείσει την πόρτα, στεναχωρήθηκε πάρα πολύ. Έφυγε, επέστρεφε προς το σπίτι της, χτυπάει το κινητό της και της λέει κάποιος, ήρθες να προσκυνήσεις αλλά βρήκες κλειστά την πόρτα. Δεν πειράζει, μην τα βάζεις με τις μοναχές, είναι γρίες οι καημένες αυτές εκεί και δεν μπορούν, κουράζονται και γι' αυτό έκλεισαν το μοναστήρι, μην τα βάζεις με αυτές. Αλλά κοίταξε να δεις, μην πας τώρα στο σπίτι σου, πήγαινε στο νοσοκομείο με τον άντρα σου και θα είναι καλά ο άντρας σου. Άκουσε αυτή, έκλεισε το τηλέφωνο, σκέφτηκε, πάει στο νοσοκομείο και βλέπει τον άντρα της να είναι όρθιος, να νιώθει καλά, να είναι γιατροί, νοσοκόμες γύρω του και μιλάγανε για ένα ανερμήνευτο θαύμα που έγινε τόσο γρήγορα αυτή η αλλαγή. Δεν μπορώ, ξέρω πόσο μεσολάβησε από το να φύγει εκεί μέχρι να πάει στο νοσοκομείο και όλα είχαν αλλάξει. Και όταν είπε στα παιδιά της που ήταν εκεί και στον άντρα της το τι συνέβη με το τηλεφώνημα, με το προσκύνημα, έλεγε να δούμε το θέλετε το τηλέφωνο στο κινητό, να δούμε που είναι κλείσει. Και βλέποντας τον αριθμό, διεπίστωσαν ότι ήταν το αριθμός από το μοναστήρι του Πατρός Πορφυρίου και εκεί έχουν 5-6 αριθμούς. Ο αριθμός ήταν αυτός από το κελί του, τον οποίο δεν χρησιμοποιούν τώρα, δεν παίρνει κανείς εκεί, ούτε απαντάει κανείς. Και ήταν από το κελί του Γέροντα Πορφυρίου και είναι αυτό το τελευταίο θαύμα που ξέρουμε. Εάν λοιπόν ο πατήρ Πορφύριος αγαπούσε τόσο πολύ τον άνθρωπο, φανταστείτε πόσο μας αγαπάει ο Χριστός. Πόσο αγαπάει τον καθέναν από εμάς. Πόσο είναι κοντά μας, δίπλα μας, μέσα μας, παντού, στους άλλους. Μας δίνει αυτή τη χαρά της επικοινωνίας. Και πιστέψαμε ότι κι άλλος ένας λόγος που ήρθα έτσι ήταν για να νιώσω και μαζί σας, διαφορετικά με τους που δεν σας έχω δει, δεν με έχετε ξαναδεί, και με τους πατέρες εδώ, αλλά και με το χαμόγελό του πατρός Παναγιώτη, μπορώ να του πιάνει όχι λίγο, θα είχε να πει αδερνίξου, θα πάνω λίγο νομίζω, έτσι όπως τον τρόπο που το λέει. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα με έχει συγχωρήσει τώρα και θα έρθει να κάνω μια εκπομπή να τον ακούσετε κι εσείς. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, να σας ευχηθώ. Καλό υπόλοιπο της Σαρακοστής, καλό Πάσχα με τον αναστημένο Χριστό μέσα μας. Πρέπει να προσπαθούμε να ζήσουμε αυτή την αγάπη και ζώντας αυτή την αγάπη θα είμαστε χαρούμενοι και δεν πάει να γίνεται ο χαμός γύρω μας, ούτε το δούτου μας ενδιαφέρει, ούτε αυτά που λένε και που κάνουμε, οι ειδήσεις ή δυνατόν μη βλέπετε. Πάνω από αυτά είναι όλο ο Χριστός. Και όταν είναι μέσα μας δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Μας βοηθήσει εκείνος πώς θα σκεφτούμε τι θα πράξουμε και τι θα κάνουμε. Αρκεί να τον αγαπάμε και εμείς ή λίγο να λαμπρινόμαστε στην αγάπη του και τότε όλα θα είναι όμορφα και αναστημένα. Το εύχομαι σε όλους. Καλό μας. Ευχαριστώ.